Βασικά ξεκινάει από μια αγάπη για το φαγητό. Μου άρεσε πάρα πολύ να μαγειρεύω από τότε που ήμουν πάρα πολύ μικρή. Ακολούθησα όμως μια επαγγελματική καριέρα διαφορετική. Σπούδασα στο Αριστοτέλειο Οικονομικές Επιστήμες και ασχολήθηκα με τα οικονομικά, δηλαδή σε ναυτιλιακή εταιρεία στον Πειραιά, όταν ήρθα εδώ δούλευα λογίστρια σε μια βιοτεχνία. Αλλά πάντα ήθελα να κάνω κάτι με φαγητό, γιατί μου άρεσε πάρα πολύ η κωνσταντινοπολίτικη κουζίνα με την οποία μεγάλωσα, γιατί οι γονείς μου έχουν προσφυγικές ρίζες. Είναι μικρασιάτες. Ναι. Λοιπόν, πάνω σε αυτή τη λογική τα τελευταία, είμαι 54 χρονών, τα τελευταία από τα 40 μου, τα 35 μου γεννούσα, έλεγα θα ήθελα να κάνω κάτι με φαγητό. Αλλά επειδή είχα τη δουλειά μου δεν με τολμούσα. Όταν πριν από 5 χρόνια έτυχε να κλείσει η εταιρεία που δούλευα, προκειμένου να ασχοληθώ με κάτι άλλο, θα το κάνω τώρα. Και το έκανα γιατί είχα πάρα πολύ μέρα και μου άρεσε πάρα πολύ αυτό. Το ανακάλυψα γύρω στα 40 μου, τι θα ήθελα να κάνω. Δεν είχε καμιά επαγγελματική κατάρτιση, τίποτα από οικογένεια να ασχολούνται με τα δάχτυλα, με ουζερί, με τέτοια, δεν είχα τίποτα από όλα αυτά. Απλά είχα μια αγάπη και το τόνιζα. Παράλληλα είχα μεγαλώσει τα παιδιά μου, δηλαδή η κόρη μου είχε τελειώσει το πανεπιστήμιο, ο γιος μου ήταν και ο μικρός θα έμπαινε τότε στο πανεπιστήμιο στο Πολυτεχνείο. Και δεν μπορώ να μείνω, αν είναι η ευκαιρία να υλοποιήσω το όνειρό μου. Έτσι ξεκίνησα. Ξεκίνησα από την αγάπη μου για τη μαγειρική και ειδικά γιατί το ψάξιμο έτσι και την κωνσταντινοπολίτικη κουζίνα, αλλά πιο πολύ και την εδώ, της Ελλάδας, αλλά των πόλεων, την πιο προχωρημένη. Είναι σε υλοποίηση αυτής της ιδέας, του ονείρου. Με πολύ οικονομικό κόστος, δεν είχα λεφτά, δεν είχα τίποτα, τέλος πάντων πήγα δάνεια από την τράπεζα, υλοποίησα και νομίζω ότι τα κατάφερα. Τα κατάφερα σε ένα πάρα πολύ καλό βαθμό. Ποιος ασχολείται, μόνο εσείς ασχολείστε με την παρουσίαση? Με την παρουσίαση της όλης της επιχείρησης. Ναι, ναι. Ναι, μόνο εγώ. Μόνο εσείς. Δεν υπάρχει στο σελίδα, για παράδειγμα? Όχι. Όχι. Δηλαδή και το ξεκίνησα και αυτό δεν το έπαιξε στο ξεκίνημα μου. Εγώ βρήκα το μαγαζί το οποίο ήταν ένας, θα έλεγα, έως επιδότοπος. Δηλαδή ήταν παραιτημένο μαγαζί σχεδόν και το έκτισα εγώ. Δηλαδή η διακόσμηση και αυτό. Έκτισα, κάνει τύχη, πόρτες, πάτωμα, τα βάνη. Έχει άλλα 2 μέτρα από πάνω, ύψος, το έκτισα κιόλας. Δηλαδή και όλο το στήσιμο δεν μεσολάβησε ούτε διακοσμητής, ούτε κανένας άλλος. Εγώ το έκανα γιατί είχα μια μούρλα. Ήθελα να πετύχω κάτι και νομίζω ότι το έχω πετύχει. Δηλαδή ήθελα να πετύχω ένα ήσυχο και όμορφο χώρο που να σε παραπέμπει, ένα τραπεζάκι όμορφο και κομψό, πιστεύω ότι είναι, να σε παραπέμπει ότι θα πάω μια ώρα, θα φάω ένα φαγητό, θα χαλαρώσω και θα φύγω. Δηλαδή ότι είναι στο σπίτι σου. Και το έχω καταφέρει σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό. Το κομμάτι που μου αρέσει πάλι πιο πολύ είναι μέχρι τις 12-12.30 ώρα που τελειώνω το φαγητό. Δεν μου αρέσει το κομμάτι. Αυτή την ερώτηση μου την έκανε ο γιος μου 2 χρόνια μετά. Ποιο κομμάτι σου αρέσει? Το κομμάτι που επικοινωνώ εδώ με τους πελάτες που μιλάω, το κομμάτι στο τέλος που παίρνω την ίσπραξη και λέω σήμερα κάναμε 100, χθες κάναμε 80, και τα δύο καλά είναι αυτά, αλλά πιο πολύ μου αρέσει να βολτεύει το κομμάτι της δημιουργίας. Γιατί αυτό που κάνω θέλω να το κάνω τέλειο. Θέλω να το κάνω πάρα πολύ καλό. Δηλαδή, ναι, προχωρήσουμε παρακάτω μετά. Γιατί μπορώ να απαντήσω και σε άλλη ερώτηση. Ναι. Ήθελα να πω δηλαδή ότι θέλω και το απλό φαγητό μετά από πάρα πολύ σκέψη. Τώρα το έχω το μαγαζί 4,5 χρόνια. Και οι φακές που θα κάνω, ένα απλό φαγητό, να είναι οι πιο νόστιμες, οι πιο καλές. Ο αρακάς που θα κάνω, να είναι δηλαδή και το απλό φαγητό. Όταν λέω δημιουργία, δεν εννοώ μόνο να κάνω ένα πολύπλοκο φαγητό, ένα περίεργο φαγητό, ένα ιδιαίτερο. Εννοώ ότι και όταν κάνω απλά και βαρλάκια, θέλω να είναι τα καλύτερα είναι τα βαρλάκια.
που ήθελα να ρωτήσω είναι για το προσωπικό εδώ. Πώς το επιλέξατε? Στην αρχή από ανάγκη και εντάξει, όταν το άνοιξε εκείνο μόνοι με τους γιους μου που ήταν φοιτητές, είδα ότι δεν μπορώ να βγάλω πέρα. Η πρώτη κοπέλα που ήρθε που ζήτησε, εντάξει, δεν ήξερα ούτε τι να ζητήσω. Για καλό μου όμως προέκυψε ότι ήταν μια πάρα πολύ ξύπνια κοπέλα, ευστροφή, υπεύθυνη και. Γιατί δεν ήξερα και τι να ζητήσω εγώ. Δεν ήμουν ξανά αφεντικό για να ξέρω τι θα ζητήσω. Όπως με τις άλλες κοπέλες που ήξερα ότι θέλω από αυτό. Θα κάνω έτσι. Με το ένστικτο. Με το ένστικτο της επέλεξης. Με το ένστικτο. Και βασικά στάθηκα και τυχερή θα έλεγα. Αλλά και η άποψή μου είναι ότι εμένα δεν με ενδιαφέρει να κάνω το αφεντικό, με ενδιαφέρει να είμαστε καλοί συνεργάτες. Γιατί αυτή η δουλειά, επειδή είναι και μικρή η κουζίνα και μικρός ο χώρος και είμαστε πολλές ώρες μαζί, δεν μπορεί να γίνει ούτε σε ένταση, ούτε με θυμούς, ούτε. Το επέλεξα έτσι, πιστεύω το πιο σημαντικό σε αυτό το είδος επιχειρήσεις είναι το προσωπικό, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι πάρα πολύ. Δηλαδή, όταν δεν έχει δουλειά, καθόμαστε, πίνουμε τον καφέ μας, δεν λέμε καμία πλακιά. Όταν έχει δουλειά, δουλεύουμε δηλαδή. Δουλεύουμε, τα δίνουμε όλα αγώνιστα για να ανταποκριθούμε σωστά, να μην φύγει τίποτα λάθος, να πονάμε και νομίζω ότι καλύτερο. Ό,τι καλύτερο έχω πετύχει και μία από τις δυσκολίες που έχουν τα μαγαζιά είναι αυτή. Ναι, ότι δεν υπάρχει συνεργασία εσωτερικά. Εγώ αυτό που ήθελα είναι το ζητούμενο σε κάθε κοπέλα που έπαιρνα, ήθελα ότι θέλω να σε έχω για 15 χρόνια, μέχρι να βγω στη σύνταξη. Δεν θέλω να σε έχω για ένα χρόνο. Αυτό έλεγα, αυτό ήταν το πρώτο που ζητούσα. Δηλαδή με τα λάθη τα δικά σου, με τα λάθη τα δικά μου, τα οποία μπορούμε να τα διορθώσουμε στην πορεία. Αλλά το ζητούμενο, αυτό που δεν είναι, να μείνεις όσο πιο πολύ μπορεί. Να είμαστε έτσι, για να πονάς το μαγαζί, να πονάω σε ένα εσύ εμένα. Κάποιοι άλλοι φίλοι γνωστοί που έχουν κάτι ανάλογο ζερί και τέτοια, τον ελάχιστο προσωπικό συνέχεια δεν λέει τίποτα. Και είναι ντόπιοι όλοι οι Έλληνες, Ελληνίδες. Η μία είναι από τη Γεωργία. Η μία είναι από τη Γεωργία. Οι άλλοι είναι οι άλλοι τρεις από την Ελλάδα. Από την Ελλάδα. Και πάνω σε αυτή, ναι. Και πάνω σε αυτή, όταν είπα προηγουμένως για τα φαγητά τους, έχουμε κάποια κοινά στοιχεία με τα δικά μας. Στην Γεωργία. Στη Γεωργία. Απλά χρησιμοποιούν άλλα μπαχαρικά. Η βάση είναι η ίδια. Εκεί χρησιμοποιούν πολύ το κόλιανδρο, το χρησιμοποιεί πολύ και εκεί. Κόλιανδρο. Μάλιστα. Ενώ εδώ στη Θεσσαλονίκη δεν λέει. Ναι. Τι είδους πελάτες δεχόσαστε, δηλαδή είναι μόνο ντόπιοι, είναι από αυτήν την περιοχή, είναι μετανάστες? Ωραία. Η πλειοψηφία των πελατών μου είναι άνθρωποι που δουλεύουν στο κέντρο. Στο κέντρο, δηλαδή μπορεί να είναι και επιχειρηματίες. Συνήθως είναι επιχειρηματίες, δικηγόροι, εργαζόμενοι. Έχω πάρα πολλούς δικηγόρους. Οι οποίοι γυναίκες άντρες δουλεύουν από το πρωί μέχρι το βράδυ και έχουν πάρει να τρώνε σουβλάκια και τέτοια και δουλεύουν να φάνε μια καλή φασολάδα. Η πλειοψηφία. Από μετανάστες όχι, δεν έχω πελάτες μετανάστες. Από τουρίστες, η Θεσσαλονίκη γενικά δεν έχει πολύ τουρισμό. Δεν έχει πολύ τουρισμό. Δεν έχει τουρισμό. Επειδή παλιότερα ζούσα και στον Πειραιά και στην Αθήνα, δεν έχει καμία σχέση. Καμία σχέση. Δηλαδή, αν έχουν ξεμείνει κάποιοι, πηγαίνουν για Κωνσταντινούπολη, πηγαίνουν για κάπου αλλού, θα μείνουν ένα-δύο βράδυ, πηγαίνουν για Χαλκιδική. Έχει πάρα πολύ λίγο τουρισμό. Αυτό είναι ενδιαφέρον, ναι. Αυτό να το ξέρετε, δεν ξέρω τι σας αποποιεί, αλλά έχει πάρα πολύ λίγο. Ή μπορεί να έχει κανένα γκρουπ, αλλά τα οποία είναι όλα περαστική για μία μέρα. Για μία μέρα. Έκανα γκρουπ από Βαλκάνια, από Ιουγκοσλαβία, Ρωσία και αυτό θα είναι. Παρ' όλα αυτά, όταν έχουμε πάρει το καλοκαίρι μέχρι Σεπτέμβριο, έρχονται ξένοι. Και αυτοί που με ανακαλύπτουν, γιατί δεν είμαι στο κέντρο, αλλά είμαι λίγο απόκεντρα, δεν είμαι σε ένα πέρασμα. Αυτοί που με ανακαλύπτουν έρχονται 3 μέρες θα κάνουν, μου έρχονται 3 μέρες. Και μου λένε ότι τα καλύτερα, δεν έχω ξαναφάει στην Ελλάδα τόσο ωραία.
Και τι φταίει και δεν υπάρχει τουρισμός εδώ, γιατί είναι μια πολύ όμορφη πόλη. Εγώ θα έλεγα εντάξει, δεν είναι τόσο όμορφη όσο θέλαμε να πιστεύουμε. Με την έννοια ότι νομίζω στη δεκαετία του 70 που έγινε ανοικοδόμηση έτσι και δώσαν όλα τα. Πολύ λίγα σπίτια παλιά κρατήθηκαν. Έχουμε μια Αριστοτέλους ωραία, ένα λευκό πύργο και τίποτα. Και τίποτα άλλο. Τίποτα. Όμως υπάρχει Δηλαδή, πολύ. επειδή την αγαπούσαμε και την αγαπάμε στη Θεσσαλονίκη, δεν σημαίνει ότι έχει και πάρα πολλά ενδιαφέροντα για έναν τουρίστα που θα έρθει. Έχει μια πανέμορφη πόλη με την παραλία, έτσι με την παλιά παραλία. Αλλά νομίζω ότι το βασικότερο αυτό είναι. Το δεύτερο νομίζω ότι δεν έχει τίποτα τώρα. Ναι. Ένας δηλαδή που θα έρθει σε μία μέρα μπορεί να την γυρίσει, δεν χρειάζεται να κάτσει και 5 μέρες. Ή θα την έχει σαν κόμβο για να πάει στη Βεργίνα, να πάει στην Όλυνθο, σε άλλους αρχαιολογικούς χώρους. Δεν έχουν κρατηθεί πολλά αρχαιολογικά μνημεία. Αυτό πιστεύω εγώ.